Βάλαμε λοιπόν μπροστά τη μηχανή. Αυτή τη στιγμή είναι στο ρελαντί, χωρίς κίνηση. Την ακούτε. Όπως είπαμε, η μηχανή είναι τετράχρονη. Αυτό σημαίνει ότι ο θόρυβος στο ρελαντί είναι πολύ λίγος, αλλά και γενικότερα ο θόρυβος είναι πολύ λίγος. Με 1 λίτρο πλήρωσης καυσίμου μπορούμε να κάνουμε περίπου 1,5 με 2 ώρες πορεία. Όσο και αν αυτό σας φαίνεται απίστευτο, πάμε να βάλουμε λίγο κίνηση. Forward. Όπως βλέπετε, πήρε κίνηση η μηχανή. Το νερό μέσα στο βαρέλι.